Όπως όλα τα ωραία κάποια στιγμή τελειώνουν, έτσι και η ανεμελιά τελειώνει και έρχεται η εποχή που συνήθως αρχίζει το άγχος. Φύκια, όστρακα, τρίψιμο, υδρότας. Ούτε να το σκέφτομαι, δεν θέλω. Δύο χρόνια. 2 ολόκληρα χρόνια στη θάλασσα και σήμερα σηκώνουμε το μέλο από το νερό. Δεν θα πιστέψετε τι βρήκαμε μετά από τόσο καιρό. Είναι σχεδόν τέλειο, σχεδόν σαν να είναι φρεσκοβαμμένο. Βλέπεις αυτά τα παράσιτα? Κοίτα αυτό, χωρίς τρίψιμο, χωρίς ισχυρά χημικά, είναι σχεδόν μαγικό. Το μυστικό? Ένα φιλικό προς το περιβάλλον αντιρρυπαντικό σύστημα που εφαρμόσαμε πριν από 2 χρόνια. Ειλικρινά λειτουργεί ακόμα καλύτερα και από ό,τι περιμέναμε. Το καλύτερο είναι ότι είναι απόλυτα ασφαλές για κολύμπη γύρω από το σκάφος. Δεν έχουμε καμία ανησυχία να αφήνουμε τα παιδιά να παίζουν στο νερό ακριβώς δίπλα του. Μη τοξικό, κατάλληλο για οικογένειες, βασικά είναι ηρεμία σε μια στρώση βαφής. Fouling organisms perceive the hydrogel microlayer as a liquid. This makes it nearly impossible for them to attach to the hull. If the vessel is idle for long periods, fouling organisms may settle on the hull surface, but cannot attach firmly to it. They are then released when the vessel picks up speed. This process is known as self-cleaning. Unlike anti-fouling coatings, fouling release coatings leach no biocides into the marine environment. Το μυστικό είναι η τεχνολογία πίσω από το υλικό. Η συντήρηση είναι ελάχιστη, αρκεί μια ελαφριά πλύση με νερό και το κήτος φαίνεται και πάλι ολοκένουργιο. Ένα στρώμα βαφής διαρκεί 2 χρόνια χωρίς να χρειάζεται έντονο τρίψιμο ή άγχος. Γνωρίζουμε ότι κοστίζει λίγο περισσότερο αρχικά, αλλά σκεφτείτε πόσα θα εξοικονομήσετε μακροπρόθεσμα. Λιγότερη ανέλκυση καθέλκυση, πολύ λιγότερο καθάρισμα και ακόμη καλύτερη ταχύτητα με οικονομία καυσίμου στο νερό. Εντάξει, για 1 χρόνο είναι σχετικά αρκετό, Κάντε τη σύγκριση με το παραδοσιακό αντιρρυπαντικό που χρησιμοποιούσαμε στο παρελθόν με 1 χρόνο παραμονή στο νερό. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Κάνει πλήρης απόσβεση σε έναν μόνο κύκλο. Αυτό είναι ένα next level. Είναι ελάχιστη προσπάθεια για μέγιστα αποτελέσματα και δεν έχουμε καμία ενοχή για τον αντίκτυπό μας στον πλανήτη. Λοιπόν, τελείωσε και η προπέλα, θα την περάσουμε άλλο ένα χέρι. Η προπέλα έχει γίνει με το kit, το ειδικό kit, έτσι δεν είναι? Η προπέλα, ναι, περνιόνται τα 2 πρώτα χέρια. Το primer το κίτρινο. Έχει άλλο κάτω μετά βάση, μετά το κίτρινο και μετά η σιλικόνη. Και είναι και αυτό ακριβώς το ίδιο υλικό με το υπόλοιπο, είναι και αυτό κολλάει, Σου δίνει την αίσθηση ότι κολλάει. Ναι, σου δίνει την αίσθηση ότι κολλάει, αλλά δεν έχει κάτι το χέρι. Το νερό γλιστράει επάνω. Δεν στέγεται, είναι καταπληκτικό υλικό. Εντυπωσιαστήκαμε φέτος με τα αποτελέσματά της. Ναι, θα δείξουμε και το βίντεο πώς το βγάλαμε. Πώς το είχαμε βγάλει με τις απλές, τις κοινές γράμμιες. Ναι. Πολύ εντυπωσιακό. Και σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι το βίντεο δεν είναι sponsor, δεν έχουμε sponsor, δεν είναι διαφήμιση, είναι ενημερωτικό γιατί έχουμε μείνει τόσο πολύ ευχαριστημένοι που το προτείνουμε και για σας. Εκτός από την αποτελεσματικότητά του, είναι και ένα άκρα οικολογικό υλικό που ήταν και ο κύριος λόγος που το επιλέξαμε αρχικά. Πας δίπλα του χωρίς πρόβλημα. Και για μας και για τα παιδιά μας ασφαλές και για το περιβάλλον που είναι πάρα πολύ σημαντικό.
Αυτή είναι η ειλικρινής κριτική μας. Δεν πρόκειται για χορηγούμενο βίντεο. Και αυτό είναι το εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Αν σας αρέσει η ιστιοπλοεία και σας ενδιαφέρει η εξοικονόμηση χρημάτων και η προστασία του θαλασσίου περιβάλλοντος, αυτή είναι η μουράβια που χρειάζεστε. Πλέουμε πιο έξυπνα, πιο καθαρά και πιο γρήγορα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ακολουθείτε την περιπέτειά μας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε το κουμπί like, εγγραφείτε στο κανάλι και ελάτε να ταξιδέψουμε μαζί. Μέχρι την επόμενη φορά, μην ξεχνάτε να χαμογελάτε.